Λοιπόν, τα βασικά ρεύματα εκείνης της εποχής ποια ήταν, Βρετάσο μου? Λοιπόν, όσον αφορά τα γεγονότα του κινήματος, έχω μνήμη ελέφαντα στην κυριολεξία. Και ειδικά της δεκαετίας του 70. Ναι, τη θυμάμαι όλοι. Κοίταξε να δεις, υπάρχει ένας γαλαξίας οργανώσεων, κυρίως δημιουργημένων μέσα στη δικτατορία, οι οποίες προσπαθούν να καλύψουν το κενό της επίσημης αριστεράς και την κατάρρευσή της. Μην ξεχνάς ότι το 67 έγινε δικτατορία, η οποία και παραδόθηκε το κίνημα ουσιαστικά μαχητή, αλλά πολύ γρήγορα είχαμε και τη διάσπαση του ίδιου του Κουκουέ, που το κατέστησε πολύ περισσότερο αφαιρέγγιο στα μάτια πάρα πολλών αγωνιστών. Αυτά και μόνο τα γεγονότα και οι συνωμοτικοί κανόνες περιόδου γίνανε σαν ένα γαλαξία. Πάνω από 100 οργανώσεις δημιουργήθηκαν στην Ελλάδα από το 70-71 και μετά. Εμείς, όπως κάναμε την κατάταξη τότε, την ίδια κατάταξη νομίζω μπορούμε να κάνουμε, υπήρχαν οι παραδοσιακές μαοϊκές μη λάμδα οργανώσεις, όμλες στην αρχή, κουκουέ μη λάμδα, μη λάμδα κουκουέ στη συνέχεια. Αυτές οι οργανώσεις έρχονται από πριν τη δικτατορία. Ναι. Από την αναγέννηση. Το ρεύμα ήταν της αναγέννησης. Ενώ το ρεύμα του ΕΚΕ είναι πιο μεταγενέστερο. Δημιουργήθηκε το 70 στο Βερολίνο, ναι. Και είχε όμως σημαντική δράση και στην Ελλάδα. Το ΕΚΕ με έναν τρόπο δεν είναι παραδοσιακή μιλάμδα οργάνωση. Προσπαθεί και αγγίζει, και αγγίζει και την επαναστατική αριστερά. Υπήρχαν από την άλλη μεριά το ρεύμα το τροτσκιστικό, το κλασικό ρεύμα από τη δεκαετία του 30. Και μέσα στη δικτατορία κυρίως γεννιέται ένα ρεύμα που ταιριάζει περισσότερο στα χαρακτηριστικά της νέας αριστεράς όπως υπήρχε τότε, της αριστεράς μετά το 68. Θα λέγαμε, που περιλαμβάνει οργανώσεις εμείς λεγόμασταν του λενινιστικού ρεύματος, αλλά και με γκεβαρίστικα χαρακτηριστικά, με του παμαρίστικα και ούτω καθεξής, οργανώσεις δηλαδή όπως ο Μαχητής, όπως η Μπολσεβίκη μετέπειτα ΕΛΕΚ, η ΟΣΕ με έναν τρόπο, στη συνέχεια ακολούθησε, υιοθέτησε τον τροτσκισμό, η ΟΚΟΝ τότε μια οργάνωση που επίσης θυμάμαι μου έρχεται στο μυαλό, η ομάδα για μια προλεταριακή αριστερά. Υπάρχει και εκεί ένας ένα μοσαϊκό, ναι, με πολύ μεγάλο, ή ένα κομμάτι του Ρίγα Φεραίου που από τη δικτατορία είχε πάρει χαρακτηριστικά τέτοια επαναστατικά, ο Άρης δηλαδή, η ομάδα Άρης, ή 20 Οκτώβρη που είχε πιο ηλαία και ούτω καθεξής. Υπάρχει δηλαδή ένας γαλαξίας μεγάλος. Εμείς τότε στα γεγονότα της κηδείας τις καλέσαμε όλες τις οργανώσεις. Θυμάμαι σαν τώρα, ας πούμε, αμέσως μετά την κηδεία, την επόμενη μέρα, το πρωί στα γραφεία μας πήρε το Ρικούπι τότε, καλέσαμε όλες τις οργανώσεις, ανταποκρίθηκαν όλες. Παρά τις ιδεολογικές διαφορές. Προαιώνιες διαφορές μεταξύ σταλινικών και τροσκιστών, ας πούμε. Υπήρχαν ορισμένα παρατράγουδα, δεν θέλω να αναφερθώ καθόλου αυτή τη στιγμή, από κάποιες μεγάλες δυνάμεις του χώρου τότε, και κρίθηκε μέσα από την ίδια τη Μάζοξη την πολιτική ευθύνη για τη διοργάνωση της πορείας θα την πάρει η οργάνωσή μας, η Κομμουνιστική Οργάνωση Μαχητής, και όλες οι άλλες οργανώσεις θα την υποστηρίξουν. Με αυτή τη φόρμουλα καλύφθηκαν όλες οι οργανώσεις του γαλαξία αυτού και έλαβαν μέρος στην πορεία και έπαιξαν καταλυτικό ρόλο, όχι απλώς έλαβαν μέρος στην πορεία. Όταν βγήκα πραγματικά μετά την κηδεία την άλλη μέρα στο κέντρο της Αθήνας, η καμπάνια που διεξήγαν όλοι οι αγωνιστές της επαναστατικής αριστεράς όλων των ρευμάτων ήταν υπερηλικιώδες. Είχαν πιάσει τα πάντα, τραπεζάκια παντού, κολλημένες αφίσες σε όλους τους χώρους. Είχε μεταδοθεί ένα μήνυμα αγώνα πραγματικά πάρα πολύ πλατιά σε όλο τον κόσμο. Και δεν είναι τυχαίο ότι πράγματι η πορεία πρέπει να είχε, κατά τους μετριότερους υπολογισμούς, πάνω από 40.000 κόσμου. Και δεν μιλάω απλώς για 40.000 κόσμου χυλού. Μιλάμε για κόσμο ο οποίος μόλις άκουσε το μήνυμα από το μικρόφωνο, θυμάμαι μίλησε ο πατέρας του συντρόφου του Σιδέρη. Αυτή η ασκητική φυσιογνωμία που μας τη θύμισε και ο ακροατής που πήρε πριν από λίγο στο τηλέφωνο, αυτός ο άνθρωπος λέει του μετρίου αναστήματος, ο χαροκαμένος που είχε χάσει το ένα και μοναδικό του παιδί. Ναι, και θυμάμαι και στο νοσοκομείο τον θυμάμαι τον Τάκη, όταν του αναγγέλθηκε ότι πέθανε το παιδί του, φόρεσε την τραγιάσκα του, φώναξε «Ζήτω η εργατική πρωτομαγιά,
τη ζει το ο Σιδέρης Σιδερόπουλος και το παιδί μου πέθανε για τα ιδανικά της εργατικής τάξης και ότι δεν θέλω να τον κλάψετε, να ακολουθήσετε τον δρόμο του. Εντάξει, υπήρχαν κάποιοι οι οποίοι στα μουλοχτά είπαν μην πηγαίνετε στην κηδεία του αριστεριστή, αλλά συγχωρείτε όλα αυτά. Τα μέλη δηλαδή και οι οπαδοί των, και των δύο κομμάτων της ρεφορμιστικής αριστεράς έλαβαν μέρος. Έλαβαν μέρος. Εντάξει, η ορολογία μου δεν μπορεί να ξεχαστεί. Εντάξει. Σε συγχωρούμε και τις αγαπάμε. Έλαβαν μέρος πράγματι σε αυτές τις εκδηλώσεις, ιδιαίτερα στην πορεία της 4 του Μάη του 1976, και έδωσαν μεγάλη διάσταση, πράγματι μαζική διάσταση σε αυτό το γεγονός. Μην ξεχνάμε επίσης ότι την άλλη μέρα ήταν και η κηδεία του Αλέξανδρου Παναγούλη, στην οποία πρέπει να παρευρέθηκε. Είναι από τις περιπτώσεις που χάνει ο άνθρωπος στους αριθμούς. Πάνω από 500.000, ένα εκατομμύριο. Δεν μπορεί να, δεν μπορεί να υπάρχει. Και εγώ θέλω να το πω αυτό. Νομίζω είναι ένα βαθύ πολιτικό συμπέρασμα της περίοδου. Ο Μάης του 1976 με έναν τρόπο είναι καμπή στο καθεστώς της μεταπολίτευσης. Αυτό είναι σωστό. Όχι μόνο αυτά τα δύο γεγονότα, οι δύο δολοφονίες, Σιδέρη Παναγούλη και τα γεγονότα που ακολουθούν, η κηδεία του Σιδέρη, η πορεία και η κηδεία του Παναγούλη την άλλη μέρα της πορείας του Σιδέρη, είναι και τα γεγονότα με τον 330, τον νόμο 330, για να σταματήσει το ανερχόμενο τότε δυναμικό ρεύμα των εργοστασιακών σωματείων και των άγριων απεργιών που κυριαρχεί στην Ελλάδα και να προσπαθήσει να αντιθασεύσει το εργατικό κίνημα, κυρίως η κυβέρνηση Καραμαλή, που αυτό διαδίδει με φοβερούς ρυθμούς ένα ριζοσπαστισμό μέσα στην ίδια την εργατική τάξη, προσπαθεί να αναπληρώσει το χαμένο της μεροκάματο 7 χρόνια από δικτατορία. Και στα γεγονότα της 24 και της 25 Μάη κυρίως του 1976 έχουμε μια τομή, επίσης έχουμε πολύ μεγάλα γεγονότα. Δυστυχώς εκεί η επίσημη αριστερά καταγγέλει αυτά τα γεγονότα, ενώ έχουμε χιλιάδες λαούς στη συγκρούση με την αστυνομία. Έχουμε και μία νεκρή, την Αναστασία Τσιβίκα, την οποία πάτησε, η οποία πούλαγε τσατσάρες στην οδό Αιώλου και την πάτησε Άβρα, η οποία ανέβηκε στο πεζοδρόμιο. Και έχουμε πάρα πολύ μαζικά γεγονότα, στα οποία πρωτοστατεί πάλι αυτός ο χώρος. Η αντίστασή του είναι πράγματι πολύ μεγάλη, με χιλιάδες αγωνιστές, με τον ίδιο τρόπο εξάλλου που έγινε η εξέγερση του 1973. Αλλά ο νόμος 330 ουσιαστικά κυριαρχεί στη συνέχεια και με έναν τρόπο μειώνει δραματικά την ίδια την είσοδο της εργατικής τάξης στο προσκήνιο, αφήνοντας μόνο για κάλυψη το πολιτικό πεδίο. Να δώσουμε μερικά χαρακτηριστικά του νόμου 330. Τι προέβλεπε ο νόμος 330? Ήταν ο υπουργός εργασίας ο κύριος Λάσκαρης, ο οποίος θέλει να απαγορεύσει την πάλι των τάξεων. Το Μάρξ δηλαδή θέλει να απαγορεύσει ο Λάσκαρης. Το ζήτημα δεν είναι αυτός απλώς αυτό. Τότε κυριαρχούσε αυτό το γεγονός των άμεσων απεργιών. Γινόταν μια απόλυση π.χ. σε ένα εργοστάσιο. Η εργατική τάξη αντιδρούσε αμέσως. Έφτιαχνε επιτροπές, έφτιαχνε σωματεία. Είχε το της ξαφνικής απεργίας. Ο 330 έβαλε προθεσμίες για την κήρυξη της απεργίας για να αντιθασεύσει ακριβώς αυτό το άγριο ρεύμα των απεργιών και να καταφέρει να το εντάξει στα όρια που πρέσβευε η ίδια η κοινοβουλευτική δημοκρατία. Και με έναν τρόπο το κατάφερε, γιατί οι κυρίαρχες δυνάμεις και της αριστεράς υποτάχτηκαν σε αυτό. Και σιγά σιγά, δεν έγινε αυτόματα αυτό, υπάρχουν μεγάλοι αγώνες οι οποίοι ξεπηδούν και μετά, και το 76 και το 77 και το 78. Ένας από αυτούς είναι η μεγάλη απεργία της Λάρκο, πάρα πολύ σημαντικός αγώνας. Αλλά αυτό το πράγμα καταφέρνει και το τυθασεύει και το εντάσσει με έναν τρόπο τότε στην καλλιέργεια ενός κλίματος αυταπατών που περιστρέφεται γύρω από το φαινόμενο Πασόκ. Το οποίο αυτό είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση, την οποία δεν θέλω να την κάνουμε. Έχει μεγάλο background. Έχω άποψη. Όχι, δεν θέλω να πω την άποψη. Απλώς θέλω να πω ότι αγώνας. Δεν κρίνει κανένας, προς Θεού. Όχι, όχι. Απλώς θέλω να πω ότι αυτός ο κύκλος για μας ουσιαστικά κλείνει με τη μεγάλη διαδήλωση του 80, τον Νοέμβρη του 80. Με τους νεκρούς που μη έκανε λεπτό. Η οποία ακριβώς είναι πάλι μια απαγόρευση και πάλι η επαναστατική αριστερά παίζει το ρόλο του καταλήτη
για να σταματήσει η απαγόρευση. Τότε μας χτυπά με μεγαλύτερη δολοφονική μανία ο κύριος Ράλης, επικεφαλής, και ο Αντρέας Παπαντρέου του λέει ότι πρέπει να τους σκοτώσετε, ναι, 10 βήματα παραπάνω, ας πούμε. Αλλά θέλω να πω ότι αυτός ο κύκλος ουσιαστικά κλείνει τότε, έχοντας βάλει μια σφραγίδα αυταρχικής, ρυθμισμένης, θωρακισμένης δημοκρατίας, του καπιταλισμού δηλαδή, του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής, έχει επανέλθει σήμερα σε παγκόσμιο επίπεδο. Ιδιαίτερα στη χώρα τη δική μας υπάρχει τρομερή όξυνση όλων των φαινομένων. Ζούμε δραματική επιδείνωση των συνθήκων δουλειάς και ζωής των κολλασμένων στην Ελλάδα και πρέπει να δούμε πολύ σοβαρά. Και κάτι πρέπει να κάνουμε, βεβαίως. Όχι μόνο κάτι. Νομίζω και επανέρχονται όλες αυτές οι επικαιροποιήσεις. Και παρόλο που υπάρχει μια καμπή σήμερα προς τα κάτω, θα ξαναυπάρξει σίγουρα καμπή προς τα πάνω. Απλώς πρέπει να ξέρουμε, αυτή νομίζω ότι είναι το μήνυμα αυτών των γεγονότων, ότι μόνο ο αγωνιζόμενος πρωταγωνιστής λαός, το αγωνιζόμενο, το μαχόμενο εργατικό και λαϊκό κίνημα μπορεί να αλλάξει φορά στις εξελίξεις. Δεν μπορεί να αλλάξουν φορά οι εξελίξεις με λόγια, με κεντρικούς πολιτικούς μόνο σχεδιασμούς κ.ο.κ. Πρέπει να δείξουμε εμείς οι στρατευμένοι άνθρωποι στον κόσμο ότι μπορούμε να αγωνιστούμε καθημερινά και να νικήσουμε.